Σήμερα εκδικάζεται η μήνυση που είχε καταθέσει ο Άδωνης Γεωργιάδης εναντίον του επιχειρηματία Αρτέμι Σόρα και της ομάδας του, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι με ομόλογα αξίας πολλών δισεκατομμυρίων ευρώ μπορούν να σώσουν την Ελλάδα από το χρέος. Ο Κωνσταντίνος Γιώργιζας θα μας ενημερώσει. Κωνσταντίνα. Η μήνυση λοιπόν αφορά διασπορά ψευδών ειδήσεων που προκάλεσαν αναστάτωση στον κόσμο και με στόχο να προκαλέσουν κοινωνική αναταραχή, όπως αναφέρουν οι μηνυτές, οι οποίοι είναι τρεις και ανάμεσα στους οποίους και ο νυν υπουργός Άδωνης Γεωργιάδης. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι η υπόθεση ξεκίνησε να εκδικάζεται εδώ στο Πρωτοδικείο, το οποίο έχει μπει στην ουσία, δηλαδή ερευνά αν αυτά που ισχυρίζεται ο επιχειρηματίας Αρτέμις Σόρας είναι πραγματικότητα ή όχι. Αυτή την ώρα στο δόλιο καταθέτουν δύο τραπεζίτες, οι οποίοι έχουν έρθει από τον Καναδά και από τις καταθέσεις τους φέρονται να επιβεβαιώνουν ότι τα χρήματα υπάρχουν. Να πούμε ακριβώς ράνια ποια είναι η πρόταση. Ο επιχειρηματίας λοιπόν έχει προτείνει στην Ελλάδα να της χορηγήσει δάνειο μέσω 6 ομολόγων, τα οποία θα έχουν αξία αρκετών δισεκατομμυρίων ευρώ, προκειμένου να αποπληρώσει το χρέος της. Το δάνειο αυτό θα έχει αποπληρωμή 100 χρόνων με επιτόκιο 0,5%, το οποίο, όπως ισχυρίζεται ο επιχειρηματίας, θα δοθεί πίσω στην Ελλάδα. Να επισημάνουμε ότι οι μηνυτές υποστήριξαν ότι ο στόχος του επιχειρηματία, ο οποίος διέδωσε όλα αυτά, ήταν να προκαλέσει αναστάτωση στον κόσμο. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνο. Είναι μια έτοιμη απόφαση. Από την αρχή λέω σε όλους και πιστεύω ότι η δικαιοσύνη είναι δικό μου κομμάτι. Ανήκει στον ελληνικό λαό, όπως όλα ανήκει στον ελληνικό λαό. Όπως η δικαιοσύνη, όπως η Βουλή είναι του ελληνικού λαού. Το κράτος, η Ελλάδα, ανήκει στους Έλληνες. Δεν ανήκει σε κάποιους διαχειριστές, είτε σε κάποιες λέστρες, είτε σε κάποια δόγματα. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Γιατί είμαστε έθνος και δεν είμαστε κράτος. Πρώτα ήμασταν έθνος και μετά γίναμε κράτος. Η απόφαση, ναι, στη δικιά μου τη δικαιοσύνη, γιατί αυτό υπηρετεί, ναι, ήταν μια τίμια απόφαση. Με κάποια δημοσιεύματα θέλαμε να δικάσουν σήμερα τα ομόλογα. Όλα στα δικαστήρια βγήκαν στο φως. Τα ομόλογα, η ύπαρξή τους, οι τραπεζίτες μας, οι μάρτυρες από την Αμερική, όλος ο κόσμος. Σήμερα λοιπόν έμαθαν όλοι, και είναι και με τη βούλα του δικαστηρίου, τα 600 είναι γεγονός και πάντα ήταν για μας. Απλά είναι για εσάς σήμερα. Το δικαστήριο είναι για εσάς τους Έλληνες, για την Ελλάδα και όχι για εμάς. Εμείς ξέρουμε από την αρχή τι βάζαμε, πώς τα βάζουμε, τι έχουμε και τι θέλαμε να κάνουμε. Σήμερα για εσάς ξέρετε με δικαστική απόφαση ότι τα 600 είναι υπαρτά και θα πρέπει η Ελλάδα να ξεπλωθεί και να πάρει το δρόμο της ανηφοράς, δηλαδή το δρόμο της ευημερίας. Τίποτα. Μετά από αυτή την απόφαση, οι επόμενες κινήσεις. Είναι πολλές οι δικαστικές κινήσεις, υπάρχει απόφαση. Έκανα εκπομπή θα έλεγα ότι μέσα μου κινήθηκε η ανάγκη να το στηρίξω. Πολλά πράγματα έβλεπα ότι δεν μου άρεσαν, αλλά η ανάγκη μου να πιαστώ από κάπου ήταν τελικά. Παρ' όλα αυτά όμως οι μάρτυρες του Άδωνη, ο Δαραβίκας και ο Ψηλάκης, πριν μια εβδομάδα έμαθα ότι είχαν στείλει ένα φάκελο ολόκληρο από Αμερική στον Άδωνη Γεωργιάδη, που ανέφερε εκεί την πλαστογραφία και τα πλαστά χαρτιά του Αρτέμι Σόρα. Και γιατί δεν την παρουσιάσανε στο δικαστήριο? Δεν την παρουσιάσανε. Εγώ το έμαθα πριν μια εβδομάδα. Τότε μου έκανε εντύπωση, γιατί όταν ρωτήθηκαν από το δικαστήριο, απάντησαν οι μάρτυρες του Άδωνη ότι ακούσαμε και διαβάσαμε στο ίντερνετ. Και λέω, μα τόσο βλάκες είναι. Αλλά πάλι δεν μου άρεσε. Δηλαδή η αίσθηση του δικαστήριου, αθώθηκε ο Αρτέμις Σόρας. Αλλά πώς είναι δυνατόν να μην προσκομίσουν ούτε ένα έγγραφο αυτοί οι άνθρωποι? Ο Άδωνης δηλαδή κατηγορεί τον Αρτέμι χωρίς να παραδώσει στο δικαστήριο ένα έγγραφο, κάτι που να δηλώνει την κατηγορία. Και πότε το πήρανε? Πήραν ολόκληρο φάκελο. Αυτό το έμαθα πριν από 10 μέρες. Με πήρε ένας κύριος τηλέφωνο και ενώ είδε τις κινήσεις μου και όλα αυτά που κάνω τον τελευταίο καιρό, μου λέει να σας ενημερώσω. Έκτοτε πολλοί άνθρωποι με πλησίασαν. Βέβαια και τότε με πλησίαζαν, αλλά δεν άκουγα κανέναν. Δεν άκουγα. Είχα απορροθεί τόσο με την υπόθεση του Αρτέμι Σόρα. Και πριν 10 μέρες μου είπαν πραγματικά, εγώ ο ίδιος μου λέει κατέθεσα το φάκελο στον Άδωνη, όλα από την Αμερική, όλα τα έγγραφα που αποδεικνύουν ότι τα χαρτιά που έχει ο Αρτέμις Σόρας είναι πλαστά. Και ρωτώ, γιατί αυτά τα χαρτιά δεν τα είχα στο δικαστήριο? Δεν είναι ύποπτο αυτό? Είναι ύποπτο. Μετά από όλα αυτά που έχω περάσει τον τελευταίο χρόνο,
Είναι καραμπινάτο ύποπτο. Τι συμπεραίνεις? Πολλά. Για πες μερικά. Πολλά. Τώρα, αν θα πω, ο Αρτέμις Σόρας έχει το ταλέντο και έχει την αιμονή να, όταν δείχνει κάποιος να τον κάνει μήνυση. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ είμαι εδώ διότι έχω πάρει απόφαση. Την ίδια απόφαση είχα πάρει και τότε, όταν πήρα απόφαση να στηρίξω τον Αρτέμι Σόρα υπέρ της Ελλάδος. Και εφόσον στην πράξη μου απέδειξε φωνακτά, μου απέδειξε με 1000 τρόπους ότι έχουμε άλλο σκοπό, είμαι εδώ σήμερα για να φανερώσω, όχι να τον κατηγορήσω, να πω ακριβώς αυτά που έχει κάνει. Ένα λοιπόν, γιατί ο Άδωνης Γεωργιάδης δεν έδωσε στους μάρτυρες τον φάκελο που είχε ο... Τα όπλα για να στηρίξει την μήνυση. Ναι, ούτως ώστε, μα καταρχήν το δικαστήριο τι θα δίκαζε? Δεν είχε να δικάσει κάτι άλλο. Πήγαν δύο άνθρωποι από εκεί, χωρίς ένα έγγραφο, χωρίς καμία κατηγορία. Ακούσαμε, λέει, και είδαμε στο ίντερνετ, δεν είναι κατηγορία αυτή. Και ο Σόρας από εκεί είχε ένα σωρό χαρτιά, έγγραφα. Που αποδεικνύουν ότι είναι. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι ένας υπουργός θα έκανε μήνυση στο Σόρα χωρίς να έχει στοιχεία επειδή κάτι άκουσε. Είχε και δεν τα έδωσε. Είχε έγγραφα από Αμερική και δεν τα παρουσίασε στο δικαστήριο. Τι να υποθέσουμε, πείτε μου εσείς. Μετά την απόπειρα που έγινε για το γιο μου και το αυτοκίνητο που χτύπησε, εμένα, τις απειλές, τα τηλέφωνα, τα στισίματα κάτω από τα σπίτια, από το σπίτι μου που συνέχεια μπαίνω και τους βλέπω να κάθονται εκεί πέρα σαν μαλάκες, σαν ηλίθιοι, να παρακολουθούν. Τι παρακολουθούν, τι θέλουν να δουν. Ποιοι σε παρακολουθούν? Έχει μία Mercedes κάτω από το σπίτι μου στη Θεσσαλονίκη, χωρίς πινακίδες, που παρακολουθεί το γιο μου. Πηγαίνει ο γιος μου στην παραλία από πίσω το αυτοκίνητο. Πηγαίνει στο σπίτι από πίσω το αυτοκίνητο. Δεν τρέπονται λίγο. Καλά, τηλεφώνησες στην αστυνομία να δεις ποιος τον παρακολουθεί το γιο σου? Να σου πω το θέμα της αστυνομίας. Πες μου σε παρακαλώ λίγο για να τα βάλουμε τα πράγματα, για να μην ονειροδακούμε. Είναι πλέον ικανή η αστυνομία, αν σε ένα άτομο κόμμα συμβεί κάτι, να βγάλει άκρη? Θα μπει στο σερτάρι και αυτό. Αυτή είναι η Ελλάδα που έχουμε καταντήσει. Μία σχέση με γνήσια αμερικάνικα ομόλογα. Τα γνήσια αμερικάνικα ομόλογα ονομάζονται United States Securities, δηλαδή Treasury Bonds και Treasury Bills. Το Υπουργείο Οικονομικών, δηλαδή το United States Treasury, αυτό εκδίδει τα αμερικάνικα γνήσια ομόλογα. Αυτά που έχει ο Σόρας είναι International Bills of Exchange, είναι άκυρα, από το 2001 και μετά όλα αυτά τα έγγραφα είναι άκυρα. Και όσον αφορά αυτά που δείξαμε εμείς τα δείξαμε για πρώτη φορά την άνοιξη του 2013, πριν 1,5 χρόνο. Το διέψευσε αυτό η ομάδα του Σόρα επανειλημμένα, αλλά πριν 2 μήνες ο Αρτέμις Σόρας έκανε πρόταση να αγοράσει τις μετοχές 4 ελληνικών τραπεζών από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητος και μέσα είχε επισυνάψει μέσα στην πρόταση έναν από αυτά τα πλαστά ομόλογα. Έχουμε όλη την πρόταση, γιατί ο Σόρας όταν δίνει την πρόταση έξω στα πρόβατά του λείπουν οι σελίδες 3 και 4 όπου εμφανίζεται το πλαστό χρεόγραφο. Έτσι τους κοροϊδεύει. Και εμείς αναρωτιόμαστε τώρα, την πρόταση αυτή την έκανε τον Ιούνιο του 2014, δηλαδή πριν περίπου 3 μήνες. Γιατί δεν τον έχουν συλλάβει? Έκανε επίσημη πρόταση να αγοράσει μετοχές 4 τραπεζών από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητος, χρησιμοποιώντας πλαστό έγγραφο. Και αναρωτιόμαστε τώρα γιατί δεν τον έχουν συλλάβει. Βάσει αυτό και κάτι άλλες πληροφορίες που έχουμε μαζέψει, είμαστε σίγουροι ότι ο Σόρας συνεργάζεται και με το ΚΙΣ και με την σαμαροβενιζελική κυβέρνηση. Βεβαίως έχει πλάτες και το ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία. Έχει πλάτες και το ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι είναι, διότι μου το βεβαίωσε αυτό και το δικαστήριο που έγινε. Και ενώ ο Άδωνης Γεωργιάδης είχε τα στοιχεία που του είχατε στείλει, δεν εμφανίστηκε να τα δείξει στο δικαστήριο. Και έχουμε γραπτή δήλωση του Γεωργιάδη
μία εβδομάδα πριν το δικαστήριο ότι έλαβε τα έγγραφα εξ Αμερικής και θα είναι στο δικαστήριο. Γραπτός το έχουμε αυτό. Άρα για να μην πάει αυτός που μηνύει, τι πάει να πει? Ακριβώς αυτό που είπες. Ο Γεωργιάδης, ότι είναι συνεταιράκια όλοι τους. Ο Γεωργιάδης ποιανού παιδί είναι ιδεολογικά, Παναγιώτη? Καρατζαφέρη. Ακριβώς. Μέσα στο παιχνίδι αυτό έπαιξε και ρόλο ο Καρατζαφέρης. Το προξενιό μεταξύ Σόρα και κυβέρνηση το έκανε ο Καρατζαφέρης. Πότε? Λίγο πριν το δικαστήριο του Σόρα. Ο Καρατζαφέρης με ποιο ελληνικό κόμμα είναι στα μαχαίρια εδώ και χρόνια? Τη Χρυσή Αυγή. Με τη Χρυσή Αυγή. 2 μήνες μετά το δικαστήριο, ποιοι μπήκαν φυλακή? Η Χρυσή Αυγή. Το προξενό έγινε από τον Καρατζαφέρη. Ο Σόρας ένωσε τις δυνάμεις του υπό την προστασία της κυβέρνησης τώρα, και ο Σόρας, επειδή έχει 12 θεϊστές, χρυσαυγίτες, άλλους πατριώτες, χρυσαυγίτες πατριώτες είναι, άλλους πατριώτες στην ομάδα του, αυτοί για πατριωτικούς λόγους τον πίστεψαν βεβαίως, λίγοι είναι αυτοί που τον πίστεψαν για να φάνε, τύπου Καλογερόπουλου, Λαμπράκη κτλ. Λοιπόν, αυτοί είναι στην ομάδα Σόρα και δώσαν το Σόρα κάποιες πληροφορίες. Ναι, υπάρχουν κάποιοι άτακτοι στη Χρυσή Αυγή, αλλά δεν είναι η Χρυσή Αυγή εγκληματική οργάνωση. Δεν έρχονται οι διαταγές από πάνω. Αυτό θα πει εγκληματική οργάνωση βάσει του αμερικανικού νόμου Ρίκο με τα criminal enterprise για να πιάσουν τους μαφιόζους. Λοιπόν, αυτό το νόμο εφάρμοσε εκεί η Ελλάδα. Και έβαλε στη φυλακή τον Μιχαλολιάκο, Κασιδιάρη και Σία. Λοιπόν, ο Σόρας είναι το καρφί, ο Σόρας είναι το καρφί, ο Ρουφιάνος που κάρφωσε τους χρυσαυγίτες ως αντάλλαγμα για να μην εμφανιστεί όχι μόνο ο Γεωργιάδης, αλλά οι 2 μάρτυρες που εμφανίστηκαν, ο Καραφλός και ο Ψηλάκης, αντί να είναι μάρτυρες κατηγορητηρίου, γίνανε μάρτυρες υπεράσπισης. Πήγανε εκεί ο Δαραβίκας και ο Ψηλάκης και υποστήριξαν Σόρα. Μάλιστα. Στο δικαστήριο. Έχουμε όλο το δικόγραφο του δικαστηρίου και δεν πιστεύουμε τα μάτια μας, τη διάβασα. Γιώργο, να τα αφήσουμε, αυτό μας παίρνει ο χρόνος, να κάνουμε κάποια άλλη εκπομπή κάποια μέρα, ειδικά για αυτό το θέμα. Να κάνουμε, και θα ήθελα πάρα πολύ, Παναγιώτη, να την κάνουμε την εκπομπή αυτή για το θέμα του Σόρα, γιατί αφορά αυτό άμεσα την πατρίδα μας, Παναγιώτη. Γι' αυτό και μίλησα. Παναγιώτη. Και έθιξα για αυτό το άτομο. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτόν. Θεωρώ περιθωριακούς τύπους που κάνουν κακό στην πατρίδα μου. Γι' αυτό και έδωσα και εγώ τη συμμετοχή μου, για να μην φανεί ότι εγώ δεν συμμετέχω σε έναν κίνδυνο της πατρίδας μου. Και εσύ, Ελληνάρα. Τους λόγους που τον θεωρώ τον άνθρωπο αυτό τελείως αρνητικό προς τη χώρα μου. Και ότι παίζει με το επίπεδο των νοητικών των Ελλήνων. Δεν μπορείτε να μου λέει πήρε τεχνολογία και πας και τη δίνεις στον εχθρό. Σωστά. Έτσι, εφόσον δεν είναι Έλληνες. Και είπα το εξής: γιατί δεν έπαιρνε 5-6 εφοπλιστές, όπως κάνανε η ομάδα με το Ωνάση και τους γνωστούς πια τότε. Μια ομάδα τέτοια να πάρει 5-6 εφοπλιστές, να βάλουν χρήματα, να δημιουργήσουν κάτι για την Ελλάδα. Διότι δεν ήταν αυτός ο σκοπός και είναι όλο ψέμα. Ένα ψέμα. Μπράβο, είναι παραμύθι όλο αυτό, και αυτό το ανάφερε για πρώτη φορά το παραμύθι αυτό ο Λαμπράκης στην Λακωνική Αγωγή στην Αττική το καλοκαίρι του 12. Αυτό εκεί αναφέρθηκε για πρώτη φορά. Έχουμε το βίντεο του Λαμπράκη. Γιώργο, συγγνώμη ένα λεπτό, Παναγιώτη. Το Παναγιώτη πάει αυτό. Έρχεται από την Ελλάδα αυτό το μήνυμα. Ο ακροατής μας λέει το όνομά του, αλλά έχει το όνομα ενωμένη για τα 600 δις. Άντε να βρεις ποιος είναι. Παναγιώτη, σε προειδοποιώ από τώρα. Εγώ είμαι με το Λαμπράκι και με το Σόρα. Κάθε μέρα είμαστε μαζί. Θα είσαι ο πρώτος που θα σε χώσουμε στη φυλακή. Θα μας θυμηθείς και θα σου στέλνει ο Αγγελάτος
με αμερικανικό ελικόπτερο τσιγαράκια στη φυλακή για 100 χρόνια. Θα σαπίσει στη φυλακή, Παναγιώτη. Μολόν δηλαδή. Φοβερό ο Κεράτας. Εμένα ρε φίλε, τι δεν με κάνεις εμένα, ναι. Ή το Γιώργο του Γιαλτουρίδη από τη Βοστόνη. Εμάς μας ξεχνάς δηλαδή. Μάλλον εγώ τους έτυχα που πάτε πιο πολύ από εσάς. Πού πάτε. Άλλο. Παναγιώτη, συγχαρητήρια. Γιώργο, Παναγιώτη, συγχαρητήρια για τη σημερινή εκπομπή. Και μαζί με τον Γιώργο πάντα να τα λέτε πάντα μαζί, διότι αυτό ήταν το κάτι άλλο. Η σημερινή εκπομπή, μπράβο σου ρε Γιώργο.